Γεια σας, είμαι η Μαρία και σήμερα αποφάσισα να κάνω κορνεδάκια. Μια πολύ ωραία επιλογή για εσάς που γιορτάζετε και θέλετε να κεράσετε κόσμο, είτε στη δουλειά, είτε ξέρω εγώ, στη γειτονιά ας πούμε. Και επίσης μια πολύ ωραία ιδέα και για το τραπέζι. Έτσι, γίνονται γρήγορα, είναι πανεύκολα, θέλετε ειδικά χωνάκια, έτσι, αλλά και να μην έχετε, μπορείτε να τα κάνετε, να κάνετε χωνάκια από αλουμινόχαρτο μόνοι σας, να τα κάνετε μικρά, έτσι, μην τα κάνετε μεγάλα τα χωνάκια και φαρδιά, δηλαδή να μην γίνουν μεγάλα τα κορνεδάκια, και νομίζω είναι μια πολύ ωραία ιδέα. Και θα ξεκινήσουμε φτιάχνοντας, όπως σε κάθε γλυκό το οποίο θέλει σιρόπι, θα κάνουμε το σιρόπι. Το σιρόπι που κάνω είναι στάνταρ για μένα, για όλα τα γλυκά. Θα βάλω 3 ποτήρια νερό, 3 ποτήρια ζάχαρη, ένα πορτοκάλι θα το στύψω και θα το ρίξω μέσα, ολόκληρο. Είτε είναι μεγάλο είτε είναι μικρό, δεν παίζει ρόλο, έτσι. Θα δώσει πολύ ωραίο άρωμα. Όπως επίσης θα προσθέσω κανέλα και μερικά, πώς τα λένε, μερικά γαρίφαλα, έτσι, 4-5 κομμάτια. Σίγουρα είναι πολύ το σιρόπι για τα κορνεδάκια, έτσι. Εμείς το μόνο που θέλουμε στα κορνεδάκια είναι να τα βουτήξουμε και να τα βγάλουμε για μερικά δευτερόλεπτα. Το σιρόπι που θα περισσέψει θα το κάνουμε κάτι άλλο, έτσι. Μπορούμε να κάνουμε μετά δίπλες, μελομακάρονα, έτσι. Οπότε μην στεναχωριέστε ότι κάνατε πολύ και θα σας περισσέψει. Δεν ξέρω αν το πετάτε, εγώ δεν το πετάω το σιρόπι, το αφήνω για κάποια άλλα γλυκά που θα κάνω. Λοιπόν, με το που θα πάρει βράση το σιρόπι θα μετρήσω ακριβώς 5 λεπτά. Πέρασαν 5 λεπτά, το σβήνω και το αφήνω να κρυώσει. Και τώρα ξεκινάω τη διαδικασία με τα κορνεδάκια. Μάλλον ψέματα, θα κάνω πρώτα τη κρέμα, γιατί και η κρέμα πρέπει να κρυώσει. Θα χρησιμοποιήσω, θα βάλω γάλα, το μισό γάλα θα το βάλω όπως είδατε σε ένα κατσαρολάκι το βάλα να ζεσταθεί. Σε ένα άλλο κατσαρολάκι που θα ετοιμάσω τη κρέμα θα ρίξω τους κρόκους και θα τα χτυπήσω με τη ζάχαρη. Τα ασπράδια, αν το προσέξετε, τα έχω κλείσει καλά με μεμβράνη και τα βάλω στο ψυγείο, γιατί την επόμενη μέρα θα κάνω άλλο γλυκάκι το οποίο θέλει ασπράδια. Έτσι, δεν τα πετάμε, τα κρατάμε και θα σας δείξω όντως. Θα ανεβάσω, σήμερα θα δείτε τα κορνιδάκια και αύριο θα σας δείξω το άλλο γλυκό που θα κάνω με τα ασπράδια τα οποία περίσσεψαν. Λοιπόν, τώρα στην κρέμα, μάλλον στο μείγμα με τους κρόκους και τη ζάχαρη, πρόσθεσα και το corn flour, πρόσθεσα τη βανίλια, μια τσιμπιά αλάτι και στη φωτιά ανακατεύοντας ρίχνω και το ζεστό γάλα το οποίο μέχρι να το ετοιμάσω ήδη ζεστάθηκε, έτσι, και ανακατεύω καλά όλο το μείγμα. Άλλοι βάζουν στο μείγμα αυτό βούτυρο. Εγώ δεν θα βάλω βούτυρο, γιατί αργότερα όταν θα χτυπήσω την κρέμα γάλακτος για να βάλουμε στα κορνιδάκια από πάνω, θα κρατήσω λίγο κρέμα για να την προσθέσω, ενώ θα κρατήσω λίγο σαντιγί για να την προσθέσω εδώ σε αυτή την κρέμα πατησέρι για να την αφρατέψω, γιατί τώρα έτσι όπως θα την αφήσω να κρυώσει θα έρθει και θα σφίξει, έτσι. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα τα κορνιδάκια, τα χωνάκια, τα μεταλλικά. Έχετε, καλώς, δεν έχετε, μπορείτε να φτιάξετε με το αλουμινόχαρτο. Τώρα πήρα την σφολιάτα. Τη σφολιάτα θα την κόψω στο μήκος της, δηλαδή στο πιο μακρύ, στη πιο μακριά πλευρά της θα κόψω λωρίδες. Έχω αυτό το μηχάνημα, αυτό το εργαλείο, το οποίο κόβει ζύμες σε τετραγωνάκια και είναι 5 μαζί ρόδες που κόβουνε. Εάν έχετε, καλώς. Αν δεν έχετε, θα πάρετε ένα χάρακα με ένα μαχαιράκι, έτσι, και θα κόψετε σχετικά λεπτές λωρίδες. Όπως βλέπετε δεν είναι φαρδιές οι λωρίδες εδώ πέρα, να είναι πόσο, κάτι λιγότερο από 1 εκατοστό. Αφού έκοψα μερικές λωρίδες, τώρα για να μην κολλήσουν στο χωνάκι αυτό το μεταλλικό, θα βάλω πολύ λίγο βούτυρο. Έτσι, λίγο βούτυρο με ένα πινελάκι, από πάνω θα το αλείψω για να μην κολλήσει, όπως είπα, η σφολιάτα. Παίρνουμε οποιαδήποτε σφολιάτα, όποια μάρκα θέλετε θα πάρετε. Και ξεκινώντας από κάτω, γυρίζοντας το χωνάκι, λίγο την σφολιάτα. Όπως βλέπετε
και κάνει έτσι ένα ωραίο σχεδιάκι, μετά θα γίνει σπιράλα ας πούμε. Για κάθε χωνάκι που τύλιξα είναι 2 λωρίδες από τη σφολιάτα. Οπότε τυλίγω την πρώτη λωρίδα, στην δεύτερη λωρίδα θα το πατήσω στην άκρη, θα βάλω δηλαδή τη μία σφολιάτα πάνω στην άλλη στην άκρη, θα το πατήσω και θα συνεχίσω. Μη φοβηθείτε να το πατήσετε, αυτό δεν θα φανεί πουθενά μετά στο έτοιμο χωνάκι που θα γίνει, στο έτοιμο κορνέ. Και κάτι ακόμα, θα προσπαθήσω όπως και εσείς να μην αφήσετε κενά. Θα πρέπει να τυλίγετε όταν περνάει η ζύμη σφολιάτας στο μισό από το προηγούμενο, δηλαδή από πριν. Έχετε περάσει μια φορά τη σφολιάτα, όταν θα πάτε δεύτερη φορά θα εφάπτετε πάνω στο μισό της προηγούμενης σειράς. Δεν είναι δύσκολο, θα το τυλίξετε έτσι, όπως είδατε τα τύλιξα όλα και τα άλυψα με ένα αυγό για να πάρει έτσι λίγο χρωματάκι και τα ψήνω στους 180 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά. Αυτό, όπως λέω πάντα, θα το δείτε και ανάλογα με το φούρνο σας. Τώρα, όπως βλέπετε, βγαίνουν εύκολα. Κάποια που δεν βγαίνουν εύκολα, αυτά τα χωνάκια έχουν ένα κενό όπου τα πατάς και απελευθερώνεται η ζύμη από το χωνάκι και βγαίνει εύκολα. Η αλήθεια είναι δεν κόλλησε κανένα, όλα βγήκαν πολύ ωραία. Σε ένα νομίζω έχω λίγο κενό, το οποίο μάλλον δεν το τύλιξα καλά, αλλά αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο και εκείνο το γέμισα και γίνανε πάρα πολύ νόστιμα. Αυτά. Τώρα, τα άφησα λίγο να κρυώσουν, δεν χρειάζεται να κρυώσουν πολύ, αλλά λίγο έτσι να χλιαρίνουν και τα έριξα στο σιρόπι και τα άφησα μερικά δευτερόλεπτα, έτσι, όσο αφήνουμε και τα μελομακάρονα. Τα βγάζω και τα βάζω έτσι όρθια για να στραγγίσει από το σιρόπι που μπορεί να έχει μπει μέσα στο χωνάκι. Αφού τα άφησα να στραγγίσουν, θα ασχοληθώ και με τη σαντιγί. Θα πάρω μία σαντιγί, όποια μάρκα θέλετε πάρτε, κρέμα γάλακτος, έτσι, θέλετε να πάρετε φυτική, θέλετε να πάρετε με όλα τα λιπαρά, τη ζωική, θα πάρετε περίπου 200 γραμμάρια, έτσι, 200, ένα κουτάκι, ένα μικρό κουτάκι. Και θα προσθέσετε 2 κουταλιές ζάχαρη, ίσως και μία κουταλιά, και μια βανίλια θα βάλετε και θα το χτυπήσετε καλά. Τώρα, αυτή είναι η κρέμα πατησερί που έκανα και κρύωσε. Βλέπετε είναι κομμάτι, ολόκληρο βγαίνει το κομμάτι σχεδόν. Αυτό θέλει τώρα να το αφρατέψουμε. Το αφρατεύουμε με τη σαντιγί. Για να γίνει έτσι μια πολύ ωραία πλούσια κρέμα, πώς να την πω έτσι, γεμάτη. Δεν είναι αφρός, δεν γίνεται αφρός η κρέμα πατησερί έτσι με τη σαντιγί, αλλά γίνεται ωραία γεμάτη κρέμα. Και έβαλα και λίγα αμύγδαλα στο μούλτι, τα άλεσα, να είναι ψιλοκομμένα, ψιλοαλεσμένα. Τώρα αυτό είναι προαιρετικό, γιατί μας αρέσει και έβαλα το αλμυρό το αμύγδαλο. Κάνει ωραία αντίθεση, ξέρετε, το αλμυρό με το γλυκό και είναι φανταστικό. Αν δεν θέλετε θα βάλετε μόνο το κερασάκι και τελείωσε. Αυτό, έβαλα τώρα τη κρέμα μέχρι τα 3/4 στο χωνάκι και πρόσθεσα μετά την σαντιγί και όπως βλέπετε το βουτάω τώρα στο αμύγδαλο. Βάζω τώρα τη σαντιγί, το βουτάω στο αμύγδαλο, κολλάει και είναι μια χαρά. Μετά θα βάλω και κάποια σκέτα τα οποία θα τα βάλω μετά το κερασάκι, έτσι, βάζουμε από μισό κερασάκι έτσι για να κάθεται καλύτερα πάνω στη σαντιγί. Αυτό είναι το αποτέλεσμα, είναι πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Τα κορνεδάκια είναι τραγανά και τώρα θα μου πείτε, αυτό που κρατάει το κορνεδάκι τραγανό είναι το σιρόπι, παιδιά, γιατί το σιρόπι έρχεται και κρυώνει και αφήνει έτσι μια μικρή κρούστα, όπως στις δίπλες, έτσι. Γιατί παραμένουν τραγανά για αρκετές μέρες οι δίπλες? Γιατί είναι το σιρόπι που τα προστατεύει κατά κάποιο τρόπο. Αυτό είναι το αποτέλεσμα, φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, θα σας αρέσουν, γίνονται γρήγορα, είναι εύκολο να γίνουν και εμείς θα τα πούμε αύριο με τη συνταγή που σας υποσχέθηκα με τα ασπράδια
που έμειναν στο ψυγείο, έτσι. Μην τα πετάτε και θα κάνουμε και αύριο κάτι πολύ νόστιμο. Σας αφήνω, θα τα πούμε πολύ σύντομα, γεια!